Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσω μόνο την αρχή από ένα πολύ αγαπημένο εικαστικό θέμα, το οποίο είναι η μέλισσα. Αποφάσισα να ξεκινήσουμε από το βαθύτερο παρελθόν και να αναφερθούμε σε βραχογραφίες 9 και 6.000 ετών πριν από σήμερα, προχωρώντας σταδιακά όλο και πιο κοντά προς εμάς. Όσο και αν ακούγεται παράξενο, θα διερευνήσουμε τη σχέση που μπορεί να έχουν με την ανθρώπινη βιολογία. Το θέμα μέλισσα είναι σημαντικότατο και θα συνεχιστεί με διαφορετικά έργα τέχνης σε επόμενη καταγραφή, η οποία θα γίνει πάλι με την υποστήριξη του διαδικτυακού καναλιού Φρικτορίες. Ένα θερμό ευχαριστώ στον κύριο Σπάρτακο Πατεράκη και σε όλους τους τόσο δημιουργικούς συντελεστές των Φρικτοριών. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω την επιστημονική ομάδα, η οποία συνεχώς εμπλουτίζεται με νέες ειδικότητες ανάλογα με τις ανάγκες του θέματος. Τη σημερινή σύνθεσή της αποτελούν η Δόκτωρ Γκαρλέμου Καλίνα, βιολόγος, η κυρία Δημοπούλο Εκατερίνη, ιατρός νευρολόγος, η κυρία Θάνου Ζωή, εντομολόγος και υποψήφια διδάκτορ και ο κύριος Λιάπης Θεόδωρος, οστεοπαθητικός, φυσικοθεραπευτής και εκπαιδευτικός. Θα μεταφερθούμε στους βραχώδεις γεωλογικούς σχηματισμούς του Τασίλι Ναντζέρ στη Σαχάρα της νότιο-ανατολικής Αλγερίας. Εκεί υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός από πολύ σημαντικά προϊστορικά σπήλαια γεμάτα βραχογραφίες με ιστορικό και εικαστικό ενδιαφέρον. Σήμερα η περιοχή είναι έρημος, αλλά πριν από 9 με 10.000 χρόνια ήταν μία καταπράσινη κατοικημένη σαβάνα. Ανάμεσα στις σημαντικότατες πολυθεματικές βραχογραφίες θα σταθούμε σε δύο που παρουσιάζουν δύο σαμάνους μάγους θεραπευτές κάποιας τοπικής φυλής να ιερουργούν, φορώντας στο κεφάλι τελετουργική μάσκα μέλισσας. Ολόγυρα από το σώμα τους ξεπροβάλλουν σχήματα που μοιάζουν σαν μικρά ή μεγάλα μανιτάρια να ξεφυτρώνουν από το γεωμετρικά διαγραμμισμένο δέρμα τους. Δύο θεωρίες είναι γνωστές για αυτές τις βραχογραφίες. Υποθέσεις οι οποίες υποστηρίζουν ότι ίσως στις ζωγραφικές αυτές παραστάσεις είτε να απεικονίζονται εξωγήινα όντα, είτε να περιγράφουν τελετουργική χρήση πραγματικών παραισθησιογόνων ψυχοτρόπων μανιταριών, τα οποία ήταν άφθονα στην περιοχή τότε. Εκτός από τις δύο βραχογραφίες της Αλγερίας, θα αναλύσουμε άλλα δύο βραχογραφήματα με θέμα επίσης τη μέλισσα, τα οποία βρίσκονται σε ένα σπήλαιο στην Ανδαλουσία της Ισπανίας. Αυτές οι καλλιτεχνικές εκφράσεις των προϊστορικών κατοίκων της περιοχής, ηλικίας άνω των 6.000 ετών, αναπαριστούν δύο ιέριες με εμφανώς θηλυκό γυναικείο σώμα και στο κεφάλι φορούν μάσκα μέλισσας. Η θέση των γυναικείων χεριών μοιάζει να έχει τελετουργικό χαρακτήρα, δείχνοντας να είναι σε συνεχή παλμική κίνηση, αλλά και ο μυξογενής συνδυασμός ανθρωπίνου σώματος και κεφαλής εντόμου μας παραπέμπει σε μυστηριακή ιερουργία. Είναι όμως έτσι? Για να δούμε μία διαφορετική και ρεαλιστική εκδοχή. Τα μυξογενή όντα είναι ένα θέμα που είναι πολύ οικείο στην ελληνική μυθολογία, όπου το πλέον χαρακτηριστικό και γνωστό παράδειγμα αποτελεί ο Μινόταυρος, ο οποίος συνδυάζει ανθρώπινο σώμα και κεφαλή ταύρου. Σημαντικότατο σύμβολο που έχει αναλυθεί στο βιβλίο μου με τίτλο «Αστρονομία και βιολογία στα αρχαία ελληνικά Αγγεία» από τις εκδόσεις Ηλιοδρόμιων. Υποστηρίζω ότι η τέχνη είναι γλώσσα γραφής, που με τη θέση και το χαρακτήρα των σχημάτων μας καθοδηγεί έτσι ώστε να μπορέσουμε να τη διαβάσουμε και να την ερμηνεύσουμε με απόλυτα ορθό και λογικό τρόπο. Ακολουθήστε το συλλογισμό μου, αλλά και τις εκπλήξεις που μας περιμένουν. Εδώ βλέπουμε τις 4 βραχογραφίες και μία βασίλισσα μέλισσα. Η μάσκα μέλισσας είναι τοποθετημένη στο κεφάλι ιερέων και ιεριών. Άρα, ο κάθε διαφορετικός καλλιτέχνης με γεωγραφική απόσταση, αλλά και χρονική διαφορά περίπου 3.000 χρόνια μεταξύ τους, αυτό που τονίζει
ταυτίζει και θέλει να προσέξουμε είναι το κεφάλι ανθρώπου και μέλισσας. Το κεντρικό στοιχείο που τους συνδέει είναι οι κοινές ιδιότητες που υπάρχουν σε ανθρώπινο εγκέφαλο και μέλισσας και γι' αυτό τοποθετούνται στην ίδια θέση. Φυσικά, οι σύνθετες διεργασίες και των δύο οργανισμών διαχειρίζονται από έναν πολύπλοκο ανθρώπινο εγκέφαλο αποτελούμενο από 86 δισεκατομμύρια νευρώνες και έναν απλούστερο εγκέφαλο της μέλισσας, ο οποίος αποτελείται από 1 εκατομμύριο νευρώνες. Αυτή η απλοϊκότερη δομή κάνει πολύ σημαντική τη χρησιμότητά της ως μοντέλο μελέτης σε νευροεπιστημονική έρευνα, ιδιαίτερα ως προς την κατανόηση της γνωστικής λειτουργίας και το σχηματισμό συμπεριφοράς, μνήμης και γνώσης. Εδώ βλέπουμε μία μετοπική όψη της κεφαλής της μέλισσας με τις κύριες δομές του εγκεφάλου της. Τα ζώα εξερευνούν, μαθαίνουν και ξεχνούν ταυτόχρονα, ενώ κινούνται σε έναν κόσμο με μυρωδιές. Οι μέλισσες μπορεί να μάθουν τις μυρωδιές με τα σώματα των μανιταριών, που είναι οι προεξέχουσες δομές του εγκεφάλου τους. Αυτό που βλέπουμε εδώ ακριβώς στην εικόνα. Στη δεύτερη εικόνα εστιάζουμε περισσότερο στα σώματα των μανιταριών. Είναι τόσο σημαντικά για τον εγκέφαλό της, ώστε να συγκρίνονται σε σπουδαιότητα με τον εγκεφαλικό φλοιό των θηλαστικών και αυτά τα όργανα περιγράφονται συνήθως ως νευροπύλες. Η πρώτη και η τρίτη εικόνα παρουσιάζουν ένα διάγραμμα του εγκεφάλου των ενηλίκων μελισσών σε μετοπική όψη, όπου με κόκκινο χρώμα είναι τα ζευγαρωμένα σώματα μανιταριών στον εγκέφαλό της, 2 σε κάθε πλευρά. Στην δεύτερη εικόνα βλέπουμε μία τομή από το σώμα μανιταριού της μέλισσας που μοιάζει με κύπελο και βλέπουμε και το μίσχο του. Κάτω έχουμε ένα άγριο μανιτάρι στη φύση και την τομή του. Η ομοιότητα μεταξύ εγκεφαλικής δομής μανιταριού της μέλισσας με ένα άγριο μανιτάρι του δάσους είναι εμφανής και δικαιολογεί απόλυτα την ονομασία που τους δόθηκε. Αλλά επιπλέον αυτά είναι τα μανιτάρια που ζωγραφίζουν στα σώματα των σαμάνων θεραπευτών και θα δούμε γιατί. Οι ελεύθερες μέλισσες μαθαίνουν εύκολα οπτικά ερεθίσματα, όπως είναι τα χρώματα ή τα σχήματα σε συνδυασμό με τις ανταμοιβές που λαμβάνουν από τη γύρι των λουλουδιών. Επίσης, τα σώματα μανιταριών ως το ανώτερο εγκεφαλικό κέντρο παίζει πρωταρχικό ρόλο στη γνώση και στη δημιουργία μνήμης και έχει απόλυτη σχέση με τη ρυθμική συμπεριφορά του χορού των μελισσών. Είναι η έδρα για την επεξεργασία διαφόρων πληροφοριών που λαμβάνονται μεταξύ άλλων και από ντοπαμινεργικούς νευρώνες. Και αυτό θα το δούμε παρακάτω σε σχεδιάγραμμα. Οι ομοιότητες στον τρόπο επικοινωνίας των μελισσών με τον ανθρώπινο εγκέφαλο είναι εντυπωσιακός. Η ντοπαμίνη παίζει πολλαπλούς ρόλους στα έντομα και στον άνθρωπο. Εμπλέκεται έντονα στη ρυθμική κίνηση, στη σεξουαλική συμπεριφορά, στην κινητική δραστηριότητα, στην ανάπτυξη και στην ενδοκρινική λειτουργία και παίζει σπουδαίο ρόλο στον εγκέφαλο. Ωστόσο, σε έναν οργανισμό μπορούν να καταστραφούν ορισμένοι νευρώνες που παράγουν ντοπαμίνη ως απόκριση του οργανισμού σε ορισμένα δηλητήρια, ένα από τα οποία είναι και το δηλητήριο που υπάρχει στο κεντρί της μέλισσας. Και εδώ συμβαίνει κάτι αξιοπρόσεκτο. Δηλαδή, το δηλητήριο από το κεντρί της μέλισσας λειτουργεί παράλληλα και ως αντίδοτο, μειώνοντας την νευροφλεγμονή στην προαναφερόμενη νόσο που μπορεί να προκληθεί από το συγκεκριμένο δηλητήριο. Δηλαδή, βελτιώνει και θεραπεύει τη νόσο του Πάρκινσον. Και εδώ ταιριάζει να αναφέρουμε τη φράση που αποδίδεται στον Ιπποκράτη. Τα όμοια της ομοίης εισήν η άματα. Δηλαδή, το όμοιο θεραπεύει το όμοιο. Έτσι, όταν το φαρμάκι που προκαλεί ασθένεια μπορεί να είναι και φάρμακο για τη θεραπεία του οργανισμού, τότε παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η ποσότητα που θα λάβει κάποιος από το δηλητήριο που υπάρχει στο κεντρί της μέλισσας.
Στο δηλητήριο της μέλισσας, όπως βλέπουμε στον πίνακα, περιλαμβάνεται και η ντοπαμίνη ως ένα από τα συστατικά που χρησιμοποιούνται για τη θεραπεία πολλών παθήσεων του εγκεφάλου. Υπάρχουν πολύ σημαντικοί λόγοι για τους οποίους μας ζωγραφίζουν τα μανιτάρια γύρω-γύρω στα σώματα των σαμάνων θεραπευτών. Πρώτον, ο ζωγράφος σχεδιάζει τα μανιτάρια και συνειρμικά οδηγεί τη σκέψη και την προσοχή μας στα μανιτάρια του εγκεφάλου της μέλισσας, γιατί εκεί γίνεται η παραγωγή και η ρύθμιση των επιπέδων της ντοπαμίνης. Δεύτερον, επιπλέον η ντοπαμίνη βρίσκεται σε όλους τους ανθρώπινους μύες και γι' αυτό το λόγο τα ζωγραφίζουν να ξεφυτρώνουν γύρω-γύρω από το ανθρώπινο σώμα. Και τρίτον, στη μέλισσα υπάρχουν διαφορές, ανάλογα με το φύλο, στη ρύθμιση της παραγωγής ντοπαμίνης στον εγκέφαλο. Για παράδειγμα, οι βασίλισσες που βλέπουμε στις μάσκες μέλισσας, οι οποίες ξεχωρίζουν λόγω μεγέθους, διαθέτουν μεγάλες ποσότητες ντοπαμίνης στον εγκέφαλο και στην αιμολέμφο. Η υποδοχή ντοπαμίνης στον ανθρώπινο οργανισμό κυριολεκτικά είναι μετρημένη στα δάκτυλα του ενός χεριού. Είναι 5. Ο καλλιτέχνης μας μιλά, μας δείχνει και μας έχει σχεδιάσει 5 μανιτάρια αντί για δάκτυλα να είναι ζωγραφισμένα σε κάθε χέρι του σαμάνου θεραπευτή στη βραχογραφία του Τασίλι Νανζέρ στην Αλγερία. Λιγότερα δάχτυλα παρατηρούμε να μας δείχνει η ιέρια μέλισσα από την Ανδαλουσία, που ισοδυναμούν με λιγότερους υποδοχής ντοπαμίνης και συνεπώς με την ασθένεια Πάρκινσον και την αστάθεια του ανθρωπίνου σώματος. Ο καλλιτέχνης αποτυπώνει και ενισχύει σχεδιαστικά την ασταθή κίνηση του σώματος, αλλά και τον τρόμο, το τρέμουλο που φαίνεται στα χέρια των ιεριών, γιατί αυτή είναι η κίνηση των χεριών, αποτελεί την πιο απλή και κλασική πλέον διαγνωστική εξέταση νευρολόγου για ασθενείς με την προαναφερόμενη νόσο. Εκείνοι οι καλλιτέχνες, εκτός των άλλων, μας διδάσκουν με την γλώσσα του σώματος, την εκφραστική αυτή γλώσσα, ένα είδος μη λεκτικής, αλλά νοηματικής γλώσσας, αποτυπωμένης εικονογραφικά στο βράχο 6.000 χρόνια πριν από σήμερα. Και τώρα αλλάζουμε θέμα. Θα αναλύσουμε τη δεύτερη βραχογραφία από την Αλγερία, η οποία μας κατευθύνει σε ένα διαφορετικό κεφάλαιο βιολογίας. Εντείνουμε την προσοχή μας στα σημεία και στον έξυπνο τρόπο με τον οποίο μας μεταφέρει καθαρά επιστημονική πληροφορία ο προϊστορικός καλλιτέχνης. Και προϊστορικός ή αρχαίος δεν σημαίνει ανεξέλικτος. Προσέξτε, γιατί μέχρι το τέλος της παρουσίασης μπορεί να θεωρούνται πολύ πιο εξελιγμένοι από εμάς. Εδώ έχει ζωγραφίσει στο σώμα του σαμάνου μόνο 4 υπερμεγέθη μανιτάρια, τα οποία έβαλα μέσα σε κόκκινο κύκλο. Αυτά βρίσκονται από ένα σε κάθε μπράτσο και σε κάθε μυρό του. Και οι 2 σαμάνοι θεραπευτές της Αλγερίας αποτυπώνονται σε ίδια στάση σώματος σαν να χορεύουν. Τι θέλει να μας πει ο καλλιτέχνης με αυτόν τον ενηγματικό τρόπο? Μπορούμε να υποθέσουμε ότι οι μάγοι θεραπευτές της φυλής παρουσιάζονται είτε να χορεύουν ιερό τελετουργικό χορό, είτε με σύγχρονους όρους απλά να κάνουν γυμναστική. Έτσι, με πρακτική άσκηση και με διατάσεις των μειών, επιτυγχάνουν και στις 2 περιπτώσεις απελευθέρωση της περιτονίας, με συνέπεια να έχουν ευεργετικά αποτελέσματα για τον οργανισμό τους. Τώρα θα μου πείτε τι είναι η περιτονία και ποια σχέση έχει με τις βραχογραφίες που εξετάζουμε. Θα το δούμε αμέσως. Στις βραχογραφίες και των 2 ιερέων θεραπευτών στην Αλγερία, εκτός από την ίδια κίνηση του σώματος, φαίνεται και στους 2 ολόκληρο το δέρμα τους να είναι καλυμμένο με μία ρομβοειδή λευκή διαγράμμιση. Δεν είναι μια οποιαδήποτε τυχαία διακόσμηση, αλλά με γνώση και ακρίβεια απεικονίζει ένα εσωτερικό όργανο του ανθρωπίνου σώματος
άγνωστο σε πολλούς, το οποίο λέγεται φάσια ή περιτονία. Η φάσια, όπως βλέπουμε, είναι σαν ένα δίχτυ το οποίο είναι απλωμένο εσωτερικά και περιτυλίγει όλο μας το σώμα. Σαν τα παλιά χρόνια που χρησιμοποιούσαν τη φασιά, μια ταινία από ύφασμα για να τυλίγουν και να συγκρατούν σταθερό το εύπλαστο ακόμη σώμα του νεογέννητου. Βρίσκεται προσκολλημένη κάτω από το δέρμα και έτσι σταθεροποιεί, περικλεί και διαχωρίζει τους μυες και άλλα εσωτερικά όργανα. Για παράδειγμα, όσοι έχετε πλύνει κομμάτια από κοτόπουλο, θα έχετε προσέξει μία διάφανη ελαστική μεμβράνη που είναι ανάμεσα στο δέρμα και στη σάρκα του. Αυτή είναι η περιτονία. Και στα αμνοερήφια είναι η ονομαζόμενη μπόλια. Πρέπει να επισημάνουμε ότι στην περιτονία είναι ενσωματωμένες οι νευρικές απολύξεις, οι οποίες είναι υπεύθυνες για τα σήματα πόνου που φτάνουν στον εγκέφαλο. Η περιτονία βρίσκεται εσωτερικά παντού, γύρω από όλο το σώμα μας και το συγκρατεί. Είναι σαν ο ιστός που δομεί τη μορφή μας. Επίσης, μοιάζει κυριολεκτικά με ιστό αράχνης, όπως βλέπουμε στη δεύτερη εικόνα. Είναι ένα ινώδες δίκτυο συνδετικού ιστού από πρωτεΐνες, όπως είναι το κολαγόνο, η ελαστίνη και ένα τζέλ, το μεσοκυτάριο υγρό, το οποίο περιέχει το γνωστό μας ιαλουρονικό οξύ. Σπουδαίο ρόλο επίσης παίζουν και τα χρώματα που χρησιμοποιούν με συμβολικό τρόπο οι καλλιτέχνες, όπως είδαμε και στις κόρες Θήρας και Οσέρ. Ο προϊστορικός καλλιτέχνης επάνω στο βράχο με κόκκινη χρωστική ουσία έχει ζωγραφίσει το σώμα του σαμάνου και με λευκό χρώμα έχει σχεδιάσει το περίγραμμα γύρω και τη διαγράμμιση μέσα σε ολόκληρο το σώμα. Κοιτάζοντας δίπλα σε εικόνες ανατομίας του ανθρωπίνου σώματος, ο ιστός της περιτονίας απεικονίζεται με λευκό χρώμα γύρω από τους κόκκινους μύες, ακριβώς όπως αποτυπώνεται και στις δύο βραχογραφίες. Ο σαμάνος και η περιτονία ποια σχέση έχουν με τα μανιτάρια και τη μέλισσα? Το τσίμπημα της μέλισσας και η χημική ουσία μελιτίνη που περιέχει είναι ένα από τα κύρια συστατικά του δηλητηρίου της και συγκεκριμένα είναι η κύρια ουσία που προκαλεί τον πόνο. Οι πολυάριθμοι υποδοχείς πόνου που βρίσκονται στην περιτονία αντιλαμβάνονται την αλλαγή στον ιστό μετά από ένα τσίμπημα και τη μεταδίδουν ως σήματα στον εγκέφαλο. Επίσης, όταν καταπονούνται ή τραυματίζονται οι μύες, συχνά δημιουργούν μυοπεριτονιακά σημεία πυροδότησης πόνου. Και πού νιώθουμε τον πόνο? Μα φυσικά στον εγκέφαλο. Το δηλητήριο της μέλισσας με την πλούσια χημική του σύνθεση ως φάρμακο αντιμετωπίζει διάφορες ασθένειες, συμπεριλαμβανομένων των φλεγμονών, των καρκίνων, των μικροβιακών ασθενειών και των νευροεκφυλιστικών ασθενειών. Πειραματικές και κλινικές μελέτες έδειξαν ότι η θεραπεία με δηλητήριο μέλισσας θα μπορούσε να είναι μια αποτελεσματική επικουρική θεραπεία για το Πάρκινσον. Και αυτό ακριβώς είναι που μας ζωγραφίζουν, δείχνοντας τον συνδυασμό της τρεμάμενης ιέρειας με κεφάλι μέλισσας. Η θεραπεία με δηλητήριο μέλισσας χρησιμοποιείται από καιρό ως παραδοσιακή θεραπεία για επιπλέον παθήσεις, όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, το άσμα, οι δερματικές παθήσεις, η ατοπική δερματίτιδα και η ακμή. Οι ιδιαίτερες ιδιότητες του δηλητηρίου της έχουν ως αποτέλεσμα την καθαρή αναζωογόνηση και αναγέννηση του δέρματος, διαδικασία που περιλαμβάνει και τη δημιουργία κολαγόνου, με αποτέλεσμα να βοηθά και να ενισχύει την υγιή περιτονία, καθώς αυτή αποτελείται, όπως είδαμε, από ίνες κολαγόνου. Επίσης, σημαντικότατη ικανότητα του δηλητηρίου της μέλισσας είναι να μειώνει την νευροφλεγμονή, να προστατεύει από την νευροτοξικότητα, να αναστέλει την απόπτωση των ντοπαμινεργικών νευρώνων, άρα να θεραπεύει το Πάρκινσον και να αποκαθιστά τα φυσιολογικά επίπεδα ντοπαμίνης σε έναν οργανισμό.
Μετά από όλη αυτή την ανάλυση των ευεργετικών αποτελεσμάτων από το τσίμπημα της μέλισσας, αν ένας καλλιτέχνης ήθελε να αποτυπώσει πιθανόν την αντίθετη λειτουργία, δηλαδή την πτώση και τα χαμηλά επίπεδα ντοπαμίνης σε έναν οργανισμό, πώς νομίζετε ότι θα το ζωγράφιζε? Για να δούμε άλλο ένα έργο τέχνης. Εδώ βλέπουμε ένα χαρακτηριστικό αλλά και ενιγματικό σχέδιο των αρχαίων Μάγια από τον κώδικα της Μαδρίτης. Σχέδιο που βρίσκεται σε ένα από τα 3 βιβλία των Μάγια που έχουν σωθεί και φυλάσσονται στο Μουσείο της Αμερικής στη Μαδρίτη, τα οποία χρονολογούνται περίπου από το 900 ως το 1450 μετά Χριστόν. Τα σώματα των μανιταριών αποτελούνται κυρίως από μακριές, πυκνά, συσσωρευμένες νευρικές ίνες των κυτάρων κένιων, όπως ονομάζονται, μερικές ομάδες των οποίων βλέπουμε στην α εικόνα. Στην εικόνα β, εδώ, έχουμε τη χαρτογράφηση ενός σώματος μανιταριού και τη λειτουργία του, όπως βρίσκεται στον εγκέφαλο της αντεστραμμένης μέλισσας. Η β εικόνα είναι αντεστραμμένη, καθώς η μέλισσα των Μάγια είναι με το κεφάλι κάτω και έτσι διακρίνουμε τη σχεδιαστική ομοιότητα. Συνοπτικά, στη β εικόνα βλέπουμε σε χάρτη πώς γίνεται η συνδεσιμότητα των νευρονικών κυκλωμάτων στα σώματα των μανιταριών στον εγκέφαλο εντόμων. Τα τόσο σπουδαία αυτά κέντρα για οσφρητικές, οπτικές και ακουστικές πληροφορίες προς τη δημιουργία μνήμης, μάθησης και ευφυούς συμπεριφοράς. Εδώ βλέπουμε το θεό της μέλισσας και του μελιού, τον Μάγια, ναός του οποίου υπάρχει στην πόλη του Λούμ των Μάγια και είναι ένα σχέδιο επίσης από τον κώδικα της Μαδρίτης. Υπάρχουν πολλές θεωρίες σχετικά με το νόημα αυτών των περίεργων ανάγλυφων που εμφανίζονται επίσης στην τοποθεσία κόμπα των Μάγια αλλά και αλλού. Έχει ονομαστεί ως ο θεός της μέλισσας ή ο θεός που κατεβαίνει και απεικονίζεται πάντα σταθερά ανάποδα. Υποθέτουν ότι απεικονίζει τη βροχή που πέφτει και ότι ο θεός της μέλισσας απεικονίζεται επίσης ως ο θεός των καταδύσεων ή ένας άνθρωπος σε πτώση. Εγώ θεωρώ ότι απεικονίζει την πτώση των επιπέδων ντοπαμίνης σε άνθρωπο και μέλισσα. Οι μέλισσες που χρησιμοποιούν οι Μάγια είναι η μελιπόνα, είδος μέλισσας που έχει κεντρί, αλλά δεν τσιμπά, δεν το χρησιμοποιεί. Άρα δεν γίνεται χρήση του δηλητηρίου της, πράγμα που δηλώνει στέρηση της κύριας θεραπευτικής ικανότητας που έχει, ώστε να αναστέλει την απόπτωση των ντοπαμινεργικών νευρώνων με συνέπεια να μην αποκαθιστά τα φυσιολογικά επίπεδα ντοπαμίνης. Έτσι, σε αυτή την περίπτωση, τα επίπεδα ντοπαμίνης βρίσκονται σε ελεύθερη πτώση. Η έλλειψη ντοπαμίνης στον ανθρώπινο οργανισμό παίζει ρόλο στον έλεγχο των κινήσεων, στον ύπνο, στη μνήμη, στη μάθηση και στη συγκέντρωση. Η νόσος του Πάρκινσον, η κατάθλιψη και το σύνδρομο ελλειμματικής προσοχής, ΔΕΠΗ, σχετίζονται επίσης με την έλλειψή της. Εκτός από τη γυμναστική, άλλος ένας πολύ καλός μη φαρμακευτικός τρόπος για να βοηθήσουμε το σώμα μας είναι επίσης η ρεφλεξολογία. Είναι μια ολιστική μέθοδος εναλλακτικής θεραπείας, όπου με πίεση σε συγκεκριμένα σημεία στο σώμα μας μπορεί να απελευθερώσει τις ορμόνες της ευτυχίας, μία εκ των οποίων είναι και η ντοπαμίνη. Στο χάρτη του σώματός μας, αλλά και στο χάρτη της ρεφλεξολογίας, η ντοπαμίνη μπορεί να βρεθεί στο αντανακλαστικό σημείο που αντιστοιχεί στο μεγάλο δάχτυλο του ποδιού, στην πλάγια πλευρά του. Υπάρχουν πολλά σύγχρονα θεραπευτικά εργαλεία περιτονίας. Ο σχεδιασμός, το σχήμα και ο χειρισμός ορισμένων δεν μπορεί παρά να μας θυμίσει την αρχαία ελληνική στλεγγίδα. Η επάνω εικόνα παρουσιάζει μια χάλκινη στλεγγίδα από την Αθήνα, η οποία βρίσκεται στη συλλογή του Μητροπολιτικού Μουσείου Τέχνης στη Νέα Υόρκη. Κάτω έχουμε μια μπρούτζινη στλεγγίδα της κλασικής περίοδου, η οποία βρίσκεται στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης και επίσης παρόμοιες υπάρχουν στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ναυπλίου και αλλού. Στις δύο εικόνες δίπλα, επάνω και κάτω, βλέπουμε σύγχρονα θεραπευτικά εργαλεία περιτονίας αντίστοιχα της αρχαίας ελληνικής στλεγγίδας.
Η στιλεγγύης στην αρχαία Ελλάδα από τις αρχές του 6ου έως τα ύστερα ρωμαϊκά χρόνια ήταν βασικό εξάρτημα κάθε αθλητή. Ήταν ένα είδος ξέστρου το οποίο χρησιμοποιούσε στο τέλος της προπόνησης ή των αγώνων για να καθαρίσει από το σώμα του τον υδρότα, τη σκόνη και το χώμα του αγωνιστικού χώρου που είχαν κολλήσει στο έλαιο με το οποίο είχε αληφθεί. Οι στιλεγγύδες ήταν κατά κανόνα χάλκινες ή σιδερένιες με σχετικά μακριά λαβή για να φτάνουν σε διάφορα σημεία του σώματος. Ένας πολιτισμός υψηλού βιωτικού επίπεδου, όπως ήταν ο ελληνικός, εφάρμοζε καθημερινές συνήθειες και πρακτικές, όπως η σωστή διατροφή και η φυσική άσκηση, ως απαραίτητες βασικές προϋποθέσεις για την καλή λειτουργία όχι μόνο του σώματος, αλλά και του νου, σε όλες τις ηλικίες. Ως κανόνα ζωής είχαν την πνευματική, την ψυχική και τη σωματική υγεία, αντιμετωπίζοντας το νου, την ψυχή και το σώμα ως μία και αδιαίρετη ενότητα. Γνωρίζοντας ή όχι την περιτονία, η φροντίδα του σώματος και η διατήρησή του σε καλή φυσική κατάσταση ήταν μέλημα όλων των πολιτών στην αρχαία Ελλάδα. Τη στιλεγγύδα λοιπόν δεν τη χρησιμοποιούσαν μόνο οι αθλητές, αλλά και οι υπόλοιποι πολίτες, ιδίως όταν πήγαιναν στο βαλανείο να πληθούν. Με συγκεκριμένους χειρισμούς, όπως η άθληση, η γυμναστική και η χρήση ειδικών οργάνων, καταφέρνουν να λύνουν την περιτονία, να αυξάνουν την ντοπαμίνη και να ενισχύουν τον οργανισμό, έτσι ώστε να παράγει νέο κολαγόνο. Τα υπερμεγέθη μανιτάρια στη βραχογραφία του σπηλαίου και τα ελληνικά αγάλματα μας επισημαίνουν τους δικέφαλους βραχιόνιους, καθώς και τους τετρακέφαλους μυριαίους μύες. Διότι στους βραχίονες και στους μυρούς βρίσκονται τα 4 μυοπεριτονιακά σημεία πόνου στο χάρτη του σώματός μας. 9 έως και 2.500 χρόνια πριν από σήμερα, τόσο ο προϊστορικός όσο και ο κλασικός καλλιτέχνης στο απάνθισμα της ελληνικής τέχνης, έργα του σπουδαίου γλύπτη Λυσί που βλέπουμε, έχοντας και οι δύο τη γνώση, μας τονίζουν και μας δείχνουν τα ίδια 4 βασικά σημαντικά σημεία πόνου που πρέπει να επιμεληθούμε όλοι στο σώμα μας και ιδιαίτερα οι αθλητές μετά από την υπερχρήση και την καταπώνηση των μειών που κάνουν, τόσο κατά την προετοιμασία με τη σκληρή προπόνηση, αλλά και κατά τη διεξαγωγή των σπουδαίων αρχαίων ελληνικών αθλητικών αγώνων. Αυτό που θέλουν να επιτύχουν οι προϊστορικοί καλλιτέχνες με τη δημιουργία των μιξογενών αυτών όντων, δηλαδή τον συνδυασμό και την τοποθέτηση μαζί τμήματων από 2 διαφορετικά ζωικά γέννη, γίνεται με σκοπό να τραβήξουν την προσοχή μας, έτσι ώστε φτάνοντας σε κάποιο ανάλογο επιστημονικό στάδιο, προβληματιζόμενοι και σκεπτόμενοι γιατί το κάνουν αυτό, να τα αναλύσουμε με ορθολογικό τρόπο. Δεν απορρίπτουμε καμία άποψη, μόνο προσθέτουμε συνεχώς νέα ερμηνευτικά στοιχεία μέσα από μελέτες καθώς οι επιστήμες εξελίσσονται. Οι συγκεκριμένες βραχογραφίες μας προτρέπουν να σκεφτούμε επιστημονικά και τελικά να εντοπίσουμε το κοινό στοιχείο που υπάρχει σε εγκέφαλο μέλισσας και ανθρώπου, την ντοπαμίνη και τη δράση της. Και θα συνεχίσουμε εν συντομία με 2 αρχαία ελληνικά αγγεία. Το θέμα είναι κλέφτες μελιού, οι οποίοι λαιλατούν από τις κυψέλες στο μέλι. Δεν αγγίζουμε καθόλου το μυθολογικό μέρος. Θα μπορούσαμε να γράψουμε σελίδες και μόνο με τις 2 όψεις από κάθε αμφορέα. Θα αναφέρω επιγραμματικά τις νέες πληροφορίες που μας μεταφέρουν και όσες έχουν μόνο απόλυτη σχέση με όσα είπαμε μέχρι τώρα για το κεντρί της μέλισσας. Θα ξεκινήσουμε με το ότι είναι άνοιξη, τα λουλούδια έχουν ανθίσει και οι νεαρές, το τονίζω, νεαρές μέλισσες μαζεύουν τη γύρι και από το ανθισμένο τριφύλι συγκεκριμένα. Από πού τα συμπεραίνουμε όλα αυτά? Μα από τα λευκά σημάδια που έχει ζωγραφίσει ο αγγεωγράφος επάνω στις μέλισσες.
Οι μέλισσες επανέρχονται εντελώς κίτρινες μετά από την είσοδό τους στο άνθος και στη γύρι, αλλά οι συγκεκριμένες στο δεύτερο αγκείο έχουν μια χαρακτηριστική λευκή κοιλίδα. Γιατί άραγε? Αυτό μας δείχνει ότι μόλις έχουν τριγύσει το νέκταρ από τα άνθη του φυτού της μυδικής ή της ονομαζόμενης διεθνώς αλφάλφα, που στα αραβικά σημαίνει πατέρας όλων των τροφών. Δεν είναι άλλο από το κοινό και γνωστό μας τριφύλι, που συναντάται κυρίως στη λεκάνη της Μεσογείου και το οποίο καλλιεργείται για τη διατροφή των ζώων. Το λευκό σημάδι στις μέλισσες του αγκείου είναι γύρι μυδικής, γιατί όταν οι μέλισσες μπαίνουν στο άνθος της μυδικής για να συλλέξουν το νέκταρ, το λουλούδι στο εσωτερικό του έχει ένα μηχανισμό όπου σκοντάφτονται οι μέλισσες επάνω του, αυτό γυρίζει, τις χτυπά στην πλάτη, εναποθέτοντας ένα λευκό σημάδι γύρις. Οι μέλισσες μαθαίνουν να αποφεύγουν τη μυδική εξαιτίας αυτής της λειτουργίας και έτσι μόνο οι νεαρές μέλισσες, λόγω απειρίας, είναι ο επικονιαστής του φυτού. Πού τσιμπούν οι μέλισσες τους 4 γυμνούς άντρες? Όταν το δηλητήριο στάζει από το κεντρί, πραγματικά κανείς μας δεν θα ήθελε να βρίσκεται στη θέση τους. Ο καλλιτέχνης, για να εντείνει αυτήν την τόσο επίπονη επίθεση των μελισσών, ζωγραφίζει γυμνούς και εντελώς εκτεθειμένους τους άνδρες. Είναι πολύ ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε σε ποια συγκεκριμένα σημεία του σώματος τους τσιμπούν οι μέλισσες και γιατί. Αναφέραμε ότι η θεραπεία με δηλητήριο μέλισσας κάνει καλό σε πολλές παθήσεις και περιλαμβάνει τη δημιουργία κολαγόνου. Αυτή ακριβώς είναι και η απάντηση. Οι ζωγράφοι μας δείχνουν ότι εκεί που τους τσιμπούν οι μέλισσες, εκεί ακριβώς γίνεται θεραπεία και σε αυτά τα συγκεκριμένα σημεία υπάρχει κολαγόνο στον ανθρώπινο οργανισμό. Πάμε να το δούμε. Το κολαγόνο στο σώμα μας βρίσκεται στους χόνδρους, δηλαδή στο μαλακό επίθεμα που εμποδίζει 2 οστά, όπως στον αγκώνα ή στα γόνατά μας, να τρίβονται μεταξύ τους. Βρίσκεται επίσης σε οστά, τένοντες συνδέσμους και άλλους συνδετικούς ιστούς. Επίσης, το κολαγόνο υποστηρίζει τους θύλακες των μαλλιών μας, διατηρώντας τον κύκλο ανάπτυξής τους. Βρίσκεται στην τραχέα, στο λάριγκα, στις διόδους αέρα, στους πνεύμονες, στους χόνδρους της μύτης και των αυτιών μας, σε συνδέσμους και σε αιμοφοραγγεία. Το κολαγόνο είναι ιδιαίτερα άφθονο στο δέρμα, όπου συνδυάζεται με ελαστίνη για να διατηρήσει το δέρμα μας ελαστικό και σφριγγυλό. Για να υποδείξει ολόκληρο το δέρμα, ο καλλιτέχνης τους αποτυπώνει εντελώς γυμνούς. Το πιο οδυνηρό τσίμπημα νομίζω ότι είναι στο ανδρικό γεννητικό όργανο. Γιατί όμως να μας επισημαίνουν και αυτό το σημείο και μάλιστα να βρίσκεται σε στήση ενώ είναι κυνηγημένη? Διότι το ανδρικό πέος περιέχει κολαγόνο. Το κύριο σώμα του αποτελείται από 3 κυκλικές σύραγγες, τα πλευρικά τυχώματα των οποίων αποτελούνται σε μεγάλο βαθμό από λίους μύες και την πρωτεΐνη που σχηματίζει τον συνδετικό ιστό τους, που είναι το κολαγόνο. Έτσι, όταν το αίμα ρέει στις σύραγγες, το πέος βρίσκεται σε στήση. Μετά από τις παραπάνω αναλύσεις, εσείς τι συμπεραίνετε? Ότι τυχαία τα ζωγράφισαν όλα με επιστημονική ακρίβεια και με κάθε λεπτομέρεια? Ξεκινήσαμε την παρούσα εργασία με την πρόθεση να διερευνήσουμε τη βιολογική σχέση μεταξύ ανθρώπου και μέλισσας. Για μια ακόμη φορά θέλω να τονίσω ότι η καστική γραφή και η σχεδιαστική αποτύπωση στο βράχο, στα αγάλματα ή στα κεραμικά αγκία και γενικότερα η τέχνη στο σύνολό της αποτελεί γλωσσικό μοντέλο. Δηλαδή, η τέχνη εμπεριέχει τη σκοπιμότητα των καλλιτεχνών για μεταφορά μάθησης και επιστημονικής πληροφορίας με τις εικόνες να αποτελούν γραπτό, εικονογραφημένο, επιστημονικό κείμενο.
Πρέπει να διαβάσουμε ό,τι έχουν να μας πούν τα έργα τέχνης, παύλα κείμενα, τα οποία αποτελούν αυτόνομα κεφάλαια βιολογίας. Φυσικά να κρίνουμε με απόλυτα λογική σκέψη, αναθεωρώντας ίσως παλιές πεποιθήσεις και γνώσεις, ανάλογα με το πλήθος και την ισχύ των επιχειρημάτων. Δεν είναι ένα ή δύο τα παραδείγματα, είναι πάρα πολλά και δεν απομνημονεύουν και δεν αποτυπώνουν τίποτα τυχαία. Φτάνοντας στο τέλος της σημερινής ερευνητικής εργασίας, ελπίζω και εύχομαι η ντοπαμίνη που δρά ως νευροδιαβιβαστής της γνώσης, αλλά και ως ουσία επικοινωνίας μεταξύ των κυτάρων, να μετέφερε μηνύματα ικανοποίησης στον εγκέφαλο όλων μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Γεια σας.